Καλησπέρα, ονομάζομαι Χρήστος Τικταπανίδης από Σιταγρούς Δράμας. Θέλω να δώσω τις καλύτερες ευχές και καλή επιτυχία στο ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης, στον καλό φίλο και συνεργάτη Γιάννη Απαζίδη. Θα σας παίξω δύο σκοπούς, ένα διπάτ και ένα τικ, που τυχάνει να είναι σκοπή του δάσκαλού μου, του Λάμπη του Τιλκερίδη, από τη Δράμα, και να τα αφιερώσουμε για το ράδιο Τραπεζούντα και για όλο τον κόσμο. Και ένα τικ, το τικ του Λάμπη που έλεγαμε και στη Δράμα.
Ευχαριστούμε πολύ.